Φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας. Εδώ είμαστε και σήμερα στην ενημέρωση την αθλητική. Μια εκπομπή που, όπως λέει και το σποτάκι, έτσι έλειπε με την αθλητική καθημερινή ενημέρωση που ξεκινάμε αυτές τις τρεις πρώτες μέρες της εβδομάδας, Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή, και θα έχουμε και στη συνέχεια και άλλα πράγματα που θα σας δίνουν καθημερινά ό,τι νεότερο υπάρχει στον χώρο της αθλητικής είδησης. Όπως σας είχα πει και στην εκπομπή της Δευτέρας, έχω τη χαρά να έχω σήμερα κοντά μου εδώ τον Αλέξη Ράπτη, τον καλαθοσφαιριστή του Πιερικού Αρχελάου, έναν αθλητή ο οποίος δεν χρειάζεται ιδιαίτερη στάση στην περιοχή μας, αλλά σίγουρα αυτά που θα πούμε και αυτά που θα αναφέρουμε σήμερα είναι πολύ σημαντικά και αξίζει για αυτά να ενημερωθείτε κι εσείς. Αλέξη, καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Να ξεκινήσουμε λίγο από την χρονιά η οποία ξεκίνησε με τον Πιερικό Αρχέλαο. Πιστεύεις μετά από πολλά χρόνια στην Κατερίνη. Ακριβώς. Θυμάμαι εκείνες τις ωραίες εποχές στην Α2 κατηγορία που γέμιζε το Βιταδάκ και ζούσαμε ένα πολύ ωραίο σκηνικό όσον αφορά το μπάσκετ. Η επιστροφή σου, πες μου λίγο για την επιστροφή και πώς φτάσαμε στο να ξαναγυρίσεις στην Κατερίνη. Όπως γνωρίζετε κι εσείς, λείπω γύρω στα 13-14 χρόνια από τότε τις ωραίες εποχές που ζήσαμε με τον Πιερικό Αρχέλαο. Κάναμε μια μεγάλη διαδρομή σαν οικογένεια, εγώ και η γυναίκα μου. Εντάξει, ήρθε στη ζωή μας ο μικρός μας ο γιος και κάποια στιγμή πρέπει να γυρίσει στον τόπο σου. Τώρα θα γύριζα σίγουρα είτε να παίξω μπάσκετ είτε χωρίς μπάσκετ. Ήταν πολλά τα χρόνια που έλειπα. Ο συνδυασμός είναι καλός πάντως. Ο συνδυασμός ήταν καλός. Ήτανε να γίνει, έγινε η πρώτη συζήτηση πέρυσι, δεν ευωδόθηκαν οι συζητήσεις. Τελικά καρποφόρησε φέτος. Τι βρήκες ερχόμενος στην Κατερίνη όσον αφορά το μπασκετικό κομμάτι, την ομάδα σου? Τα χρόνια που έλειπα, έβλεπα, ενημερωνόμουν εννοείται σαφώς για την πόλη εδώ πέρα. Δεν υπήρχε δυστυχώς μια ομάδα δυνατή, αλλιώς θα αφήσαμε τα πράγματα, αλλιώς γίνανε μετά. Επιστρέψαμε νομίζω σε προηγούμενες εποχές όπου υπήρχαν πολλές ομάδες στον νομό, αλλά καμία δυνατή. Υπήρχε μεγάλος ανταγωνισμός στις τοπικές κατηγορίες ή στις χαμηλότερες κατηγορίες στις εθνικές. Κινούμασταν σε μια μετριότητα, μπορώ να ακριβώς, πω εγώ. Ακριβώς. Ήταν ωραίο το κομμάτι της Ακαδημίας, αλλά όχι σε πρωταθλητικό. Ακριβώς. Μοιράζονται, υπάρχουν πάρα πολλά ταλέντα εδώ στην Κατερίνη, αλλά μοιράζονταν δυστυχώς και έτσι δεν μπορούσε να γίνει κάτι δυνατό και κάτι καλό. Ταλέντα, αναφέρουμε και λέμε ταλέντα, αλλά από την εποχή, ξέρω εγώ, του Παπαπέτρου, του Χρυσανθόπουλου, του Χωτοκουρίδη, έχουμε να δούμε ένα Τσαλμπουρί τελευταία, ένα Φακοπουλίδη, αναλαμπές. Δεν έχουμε δηλαδή κάτι πολύ μεγάλο να επιδείξουμε. Ισχύει αυτό. Απλά εννοώ ταλέντα σαν ταλέντα υπάρχουν πάρα πολλά. Η δουλειά όμως είναι θέμα δουλειάς. Είναι θέμα δουλειάς. Εγώ το πιστεύω ακράδαντα και το λέω σε όλους τους μικρούς, σε όλα τα παιδιά που συναναστρέφουμε. Ταλέντο λίγο πολύ όλοι έχουμε. Το θέμα είναι ποιος έχει την δυνατότητα να δουλέψει για να πάει παρακάτω. Η καλλιέργεια. Να καλλιεργήσεις, να δουλέψεις σωστά, να δουλέψεις με προπονητές οι οποίοι σίγουρα θα σου δείξουν και κάτι διαφορετικό από αυτό που ξέρεις. Σαφώς. Γιατί σαφώς. Κάθε κατηγορία αλλάζουν τα πράγματα. Σαφώς δεν το συζητάμε. Όσο ανεβαίνεις κατηγορία, συναντάς πολύ περισσότερα πράγματα, ανοίγουν οι ορίζοντές σου, βλέπεις πράγματα τα οποία δεν θα τα δεις εδώ πέρα σίγουρα. Θα αντιμετωπίσεις καταστάσεις δύσκολες, εύκολες, τις οποίες πάλι δεν θα συναντήσεις εδώ πέρα και είσαι και συνήθως μόνος σου εκεί πέρα, οπότε δεν έχεις τη βοήθεια από το σπίτι για να τα ανταπεξέλθεις. Πρέπει να τα βγάλεις πέρα μόνος σου. Έτσι είναι και σε καταλαβαίνω τι λες, γιατί τα έχω ζήσει κι εγώ. Από αυτή τη διαδρομή τι κρατάς? Είναι μια μεγάλη διαδρομή πολλών ετών, δεν είναι ούτε ένας μήνας ούτε ένας χρόνος, αλλά σίγουρα πιστεύω ότι απέκτησες και πάρα πολύ όμορφες εμπειρίες. Θεωρώ ότι ήταν ό,τι καλύτερο μου έχει τύχει. Γιατί έχω κάνει καταρχήν, είχα την ευτυχία να παίξω σε πολλές πόλεις της Ελλάδος. Πήγα σε πόλεις που δεν θα πήγαινα αν δεν υπήρχε το μπάσκετ, δεν θα πήγαινα με τίποτα. Έκανα πάρα πολλούς φίλους σε όλη την Ελλάδα. Θεωρώ ότι έκανα ένα αλφα όνομα, έγινα γνωστό σε κάποια άτομα και εκτός Κατερίνης. Έκανα το δρομολόγιο μου και ήρθα εδώ, όχι όπως είχα πει, όχι για να κλείσω την καριέρα μου. Δεν ήρθα, ας πούμε, να πάρω τη σύνταξή μου εδώ πέρα. Ήρθα γιατί θέλω να πετύχει κάτι ομάδα, να βοηθήσω την ομάδα να επιστρέψει στο επίπεδο που ήταν εκεί. Αν ήθελα να πάρω σύνταξη, δεν θα το έκανα με αυτόν τον τρόπο, θα σταματούσα. Τις
Σίγουρα, σίγουρα καταλαβαίνω τι λες. Πάντως, ο Πιερικός Αρχαίλαος έχει μείνει πίσω όσον αφορά εκείνο που είχαμε ζήσει εμείς. Mm-hmm. Είναι ίσως μια καλή ευκαιρία να γίνει ξαναπεί, ναι, να ξαναπεί μέσα πράγματα, γιατί και στο Λίδι, το γήπεδο που παίζει το καινούριο, και στο Σταθμό, έχει την προοπτική να παίξει και πιο ψηλά η ομάδα. Σαφώς, έχει το χώρο. Σαφώς. Αλλά πιστεύω είναι και μια καλή ευκαιρία σύμφωνα με τις ομάδες που παίζεται. Αν δεν γίνει φέτος, να γίνει του χρόνου, ξέρω εγώ κάπως. Ναι, ίσως και αυτό ήταν το πλάνο για το οποίο γύρισα. Με έπεισε ο πρόεδρος, ο Αποστόλης Πόδας, ότι πάει να γίνει κάτι καλό. Και ίσως ήταν ο λόγος που επέστρεψα. Δηλαδή, αν μου έλεγε ότι σε θέλουμε εδώ στην Κατερίνη να κλείσει την καριέρα σου, να κάνουμε η ομάδα, ας πούμε, να παίζει στη ΓΑΜΑ Εθνική, δεν θα έρχομουν με τίποτα. Και Γιάννης Ροδόστογλου και Χρήστος Γκογκίδης. Έχει, ναι, παιδιά δηλαδή που με 2-3 προσθήκες ακόμα θα μπορούσατε να κάνετε την υπέρβαση. Ναι. Δεν τη θεωρώ υπέρβαση για μένα. Το θεωρώ καθήκον. Δηλαδή, για το όνομα του Πιερικού Αρχαίλαου, γενικά για μια πόλη σαν την Κατερίνη, θεωρώ απαράδεκτο να μην έχει μια ομάδα τουλάχιστον στη Β' Εθνική. Έχουν μικρότερες, πολύ μικρότερες πόλεις, έως και χωριά, ομάδες στην Α2, και ολόκληρη η Κατερίνη δεν έχει μια ομάδα έστω στη Β' Εθνική. Έστω. Υπάρχουν κάποια παιδιά εκεί που έρχονται και δείχνουν ότι κάτι μπορεί να γίνει του χρόνου ή σε 2-3 χρόνια. Σαφώς. Έχει αρκετά ταλέντα, και όχι μόνο ο Πιερικός Αρχαίλαος, και όλες οι ακαδημίες, όπως έχω δει, και με τον Γιώργο Χρυσανθόπουλο που είναι πολύ καλός φίλος. Έχει και αυτός πάρα πολλά ταλέντα. Το θέμα είναι. Είναι δύσκολες και εποχές, βέβαια, έτσι. Υπάρχουν πολύ τα διαβάσματα, υπάρχουν. Όχι ότι δεν υπήρχαν και σε εμάς. Είναι πολύ περισσότερες υποχρεώσεις, πολύ μεγαλύτερο το άγχος στις οικογένειες. Και δεν δουλεύουν οι παίχτες όσο θα έπρεπε, πιστεύω. Είναι καθαρά θέμα δουλειάς. Αν δουλεύανε παραπάνω, ταλέντο υπάρχει. Μπορούν να εξελιχθούν. Δηλαδή, δεν μπορώ εγώ να είμαι 43 χρονών και να δουλεύω περισσότερες ώρες από όσο δουλεύουν ο 20χρονος. Αυτό είναι το θεωρώ. Ναι. Άρα εκεί είναι το πρόβλημα, πιστεύω. Αλλά είναι και θέμα νοοτροπίας, και συνήθως οι νοοτροπίες τις δίνουν οι κατηγορίες, οι προπονητές. Αλλάζουν τα πράγματα, αλλάζουν τα δεδομένα. Και εγώ όταν έφυγα από εδώ θεωρώ ότι δεν είχα τέτοια νοοτροπία. Την απέκτησα όταν πήγα, και μου έκανε πολύ καλό ότι πήγα 6-7 χρόνια στην Αθήνα. Είναι όντως, θέλουμε δεν θέλουμε να το παραδεχτούμε, είναι όντως το κέντρο της Ελλάδος. Και όντως δουλεύουν πολύ πιο επαγγελματικά. Γιατί ο ανταγωνισμός εκεί είναι πολύ μεγαλύτερος. Είναι θέμα ανταγωνισμού. Διπλό προχθές, λέμε εμείς το ποδόσφαιρο, εκεί στα εκπαιδευτήρια Φρικανιώτη. Τους μισούς πόντους τους έβαλες εσύ, από ό,τι είδα και στο δελτίο τύπου που βγήκε. Πες μου λίγο, ποια είναι η διαφορά αυτών των ομάδων που είναι ψηλά τώρα στο βαθμολογικό πίνακα από εμάς? Δηλαδή, έχουν αυτούς τους 2-3 παίκτες που τους λείπουν από εμάς? Όχι, όχι, δεν το πιστεύω με τίποτα. Θεωρώ ότι είναι όχι πλασματικό. Όλες οι ομάδες πάνω κάτω είναι στο ίδιο επίπεδο. Είναι θέμα ημέρας, συγκυρίας, τύχης. Δηλαδή, έχουμε χάσει εμείς 3 παιχνίδια στον πόντο. Τα οποία τα 2 να είχαμε θα ήμασταν τώρα πρώτο δεύτερο. Ναι. Ένα καλάθι. Δηλαδή, η πρεμιέρα μας κόστησε, καθώς ήρθαν τα τρίκαλα εδώ, μας κέρδισαν με μπάζερ μπίτερ στην εκνοή. Είχαν ήδη 2 παιχνίδια στα πόδια τους. Εμείς δεν είχαμε κανένα. Θεωρώ ότι αν ήταν οποιαδήποτε άλλη αγωνιστική αυτό το παιχνίδι, θα το κερδίζαμε εύκολα. Έρχεται το παιχνίδι με την Καστοριά. Η Καστοριά βλέπω ότι είναι ψηλά στη βαθμολογία, είναι στη δεύτερη θέση. Είναι δεύτερη, ναι. Εμείς είμαστε πέμπτη, εντάξει, τέταρτο-πέμπτη, σε ισοβαθμίες. Ναι, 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 ναι. Τι περιμένουμε από αυτό το μάτς? Δηλαδή, ένα παιχνίδι που το έχουμε αυτό, μπορούμε να το πάρουμε? Επιβάλλεται να το πάρουμε. Όπως και για μένα, η νοοτροπία μου είναι ότι κάθε παιχνίδι επιβάλλεται να το πάρουμε. Δεν υπάρχει καμία υπερομάδα που θα πει ότι πάω να κάνω μια αξιοπρεπέστατη εμφάνιση. Ούτε οι Τιτάνες οι πρωτοπόροι είναι κάτι. Στους Τιτάνες Παλαμά χάσαμε ένα πόντο στη λήξη εκτός έδρας και κερδίζαμε 17 στο ημίχρονο. Δηλαδή. Αλλά ήταν ακόμα οι αρχές. Λεπτομέρειες ουσιαστικά, αρχή. Ήταν τα κενά διαστήματα που είχαμε, ναι, που μας κόστησαν πολύ. Αλλά ορίστε, αυτή είναι η διαφορά του επίπεδου. Ο πρώτος με τον έκτο θα τους κερδίζαμε εύκολα. Με μια νίκη θα ήμασταν δεύτεροι εμείς τώρα. Αυτό δείχνει εδώ. Οπότε θεωρώ ότι η προσπάθεια γίνεται σωστά, γίνεται όπως πρέπει να γίνει. Όπως επίσης, βάσει του συστήματος διεξαγωγής του πρωταθλήματος, δεν κουβάλα στις νίκες ήττες όπως ήταν τα προηγούμενα χρόνια στα play-off. Οπότε στην ουσία το πρωτάθλημα θα κριθεί σε 2 μήνες που θα αρχίσουν τα play-off. Θα είναι ένα μίνι πρωτάθλημα. Πόσες ομάδες? Οι 6 πρώτες ομάδες συμμετέχουν. Οι 2 πρώτοι απλά θα μπουν στη δεύτερη φάση. Κατάλαβα. Παίζει ο τρίτος με τον έκτο, ο τέταρτος με τον πέμπτο. Οπότε μια πρωτοδεύτερη θέση σου δίνει το πλεονέκτημα. Αλλά και η τρίτη, η τέταρτη θέση δεν πιστεύω ότι είναι τόσο άσχημες. Απλά θα χρειαστεί να σπάσεις μια έδρα στο τέλος.
Εσείς τώρα ουσιαστικά παίζετε με το μυαλό, με την άκρη του μυαλού να έχει αυτή τη διοργάνωση, έτσι δεν είναι? Εγώ παίζω για να κερδίζω το κάθε παιχνίδι. Ναι, το κάθε παιχνίδι. Αλλά το έχετε στο μυαλό σας. Στο μυαλό μας θέλω τουλάχιστον να είναι η ομάδα μέσα στις 4 πρώτες θέσεις. Μάλιστα. Και όσο καλύτερα γίνεται. Κάναμε και μαζί έτσι κάποιες συζητήσεις, τα είπαμε. Μου είπες ότι δεν είναι πάρα πολύ δύσκολο η ομάδα να ακόμα και φέτος, ναι, να βρει ναι, το ναι. δρόμο της και να κάνει προς τα πάνω. Το πιστεύω. Από εκεί και πέρα, μετά πιστεύεις ότι υπάρχουν οι προϋποθέσεις στην Κατερίνη για να στηριχθεί αυτή η προσπάθεια? Μια Α2 κατηγορία, παραδείγματος χάρη. Κοιτάξτε, είναι οι προϋποθέσεις σαφώς και υπάρχουν. Από εκεί και πέρα, όπως βλέπουμε στις σύγχρονες εποχές, τα πάντα το κινεί το χρήμα. Όταν μια ομάδα έχει χρήμα και σπαταλάει χρήματα, αργά ή γρήγορα ανεβαίνει η κατηγορία, πάει ή προοδεύει. Είναι καθαρά θέμα χρημάτων. Δυστυχώς ή ευτυχώς, πρέπει να από εκεί και ύστερα να στελεχώσεις την ομάδα, να πάρεις 2-3 καλούς παίχτες που πρέπει να τους πληρώσεις και έτσι η ομάδα θα βρει το δρόμο της, θέλοντας και εμείς. Προπονητή σας? Ο προπονητής μας είναι ο Σταύρος Ευγενιάδης, είναι ένα παιδί από Θεσσαλονίκη, νεαρός σε ηλικία και στο θέμα της προπονητικής. Νομίζω ότι εδώ είναι η πρώτη του ομάδα σαν πρώτος προπονητής. Σαν δεύτερος έχει ακολουθήσει άλλους προπονητές. Καλή χημεία. Ναι, θα έλεγα καλή. Δουλεύει πάρα πολύ, είναι δουλευταράς, είναι λίγο ξεροκέφαλος, αλλά ευτυχώς ακούει. Και αυτό τον κάνει να βελτιώνεται και να μαθαίνει. Γιατί και αυτός κάνει λάθος, όπως όλοι μας κάνουν. Όλοι κάνουν, και από τον Πιερικό Αρχαιολόγο πέρασαν προπονητές οι οποίοι αναρχήθηκαν πολύ ψηλά. Έτσι, έχουμε έτσι. Δει πολλά παραδείγματα, είδαμε. Έτσι. Όπως είδαμε τότε στην Α2 κατηγορία, είχατε τον που ήταν και στην Καβάλα πρόσφατα. Μην μου πεις το Γαλάνη. Το Γαλάνη, ναι. Είχατε το Γαλάνη, παραδείγματος χάρη, που του είχα κάνει κάποιες συνεντεύξεις. Μην μου πεις να μην σου πω, σου το είπα. Εντάξει, αυτή είναι η ιστορία. Αυτό είναι το πέρασμα στο μπάσκετ και έχουμε δει πάρα πολλά έργα. Ο καθένας στον χώρο του. Θα συγκρουστείς με κάποια άτομα, ναι, θα έχεις κάποιες άλλες τέτοιες. Δεν γίνεται. Εγώ δεν είχα την καλύτερη σχέση με τον κύριο Γαλάνη, αλλά κακία δεν κρατάω. Ναι, δεν το συζητάμε. Εγώ θυμάμαι τις γεμάτες κερκίδες και πραγματικά αναπολώ, γιατί τα ζήσαμε και πιο παλιά εμείς. Με την Α1 κατηγορία, όταν έπαιζε ο Πιερικός, το ζήσαμε τον μπάσκετ τότε. Ήταν όμορφες οι στιγμές και θέλουμε να ζήσουμε ξανά κάτι. Πάρα πολύ ωραία. Θα ήταν άσχημα να έρχεται στην Κατερίνη, παραδείγματος χάρη, ο ΠΑΟΚ, ο Άρης, ο Ολυμπιακός, ο Παναθηναϊκός, και να βλέπει ο κόσμος μπάσκετ. Αυτό που λέμε για το ποδόσφαιρο ισχύει για τον μπάσκετ. Έτσι ακριβώς. Έτσι ακριβώς. Και διψάει ο κόσμος. Διψάει ο κόσμος να βλέπει και ωραίο μπάσκετ και να βλέπει και το τοπικό στοιχείο. Αυτό το, σε όποια ομάδα και να πήγαινα, το συζητούσα και αυτό το πρόβλημα το έχουν οι περισσότερες πόλεις. Ότι λείπει το τοπικό στοιχείο. Δηλαδή, ξέρω, έβλεπα πέρυσι ότι εδώ ο Πιερικός Αρχαίος μάζευε γύρω στα 50 άτομα. Ελάτε φέτος να δείτε τι γίνεται στο γήπεδο. Έχει τουλάχιστον 350 άτομα σε Μπράβο. Κάθε παιχνίδι. Μπράβο. Και πιστεύω ότι όσο πάει θα γεμίζει το γήπεδο. Γιατί αρχίζει να δημιουργείται πάλι αυτή η ωραία κατάσταση που υπήρχε τότε. Και να πούμε και το άλλο, ότι αν η ομάδα προχωρήσει και ανέβει, λέμε τώρα, κατηγορία ή κατηγορίες, έχεις και κάποια είναι... παιδιά που παίζουν δεξιά-αριστερά και θα ξαναγυρίσουν εδώ να βοηθήσουν. Θα έρθουν στο σπίτι τους. Πού θα πάνε? Έτσι. Το πιστεύω και εγώ αυτό. Θα πω κάτι εγώ για την Κατερίνη που είπες, για την πόλη της Κατερίνης. Το έχει πει επανελειμμένα και το λέει ο Αποστόλης ο Πόδας, ότι η Κατερίνη δεν είναι μια κλασική επαρχιακή πόλη. Δεν μπορείς να πεις ότι η Κατερίνη είναι επαρχιακή. Όχι, συμφωνώ. Συμφωνώ. Είναι μια πόλη που έχει ξεφύγει από αυτά τα δεδομένα. Συμφωνώ. Και μπορεί άνετα να στηρίξει μια ομάδα έτσι πιο ψηλά, αρκεί, ξέρω εγώ, να γίνουν οι κινήσεις που πρέπει να γίνουν. Από κάπου πρέπει να ξεκινήσει και πιστεύω ότι ξεκίνησε. Έτσι. Πρέπει να γίνει η αρχή, αυτό που λέμε, πρέπει να γίνει η αρχή. Να βρεθεί ένας, να μπει μπροστά και να γίνει η αρχή. Θεωρώ ότι αυτή η αρχή μπορεί να γίνει φέτος, να γίνεται φέτος. Πες μου για το κλειστό λίγο που βρήκες εκεί στο σταθμό. Είναι πολύ ωραίο το γήπεδο, έχει πολλές, πολύ ωραίες προδιαγραφές. Απλά θεωρώ ότι δεν είναι παρατημένο, γιατί το συντηρεί ο Πιερικός Αρχαίολος, είναι καθαρό το γήπεδο και αυτά. Θέλει κι άλλο. Θέλει πολύ προσπάθεια στο να στελεχωθεί το γύρο, ας πούμε, από το γήπεδο, οι κερκίδες, δηλαδή είναι λίγο περιβάλλοντας χώρος, ναι, είναι λίγο απόμακρες από το... Μπορούν να κατεβούν και κερκίδες μπροστά. Οι προδιαγράφες, από ό,τι θυμάμαι, ήταν να γίνουν ξύλινες και να κατέβουν κι άλλο. Να μεγαλώνουν συγχωρητικότητα. Σαν παίχτες, δεν το συζητάμε. Όταν έχεις τον κόσμο δίπλα σου, παίζεις αλλιώς. Γιατί αυτό το γήπεδο, σαν γήπεδο, έχω παίξει πολλές φορές. Και στην Καβάλα ήταν ακριβώς το ίδιο, με τις ξύλινες όμως στις καρέκλες. Καμία σχέση, Καμία σχέση. Είναι μέρα με την νύχτα. Ειδικά σαν έδρα, δεν ο επηρεασμός διαιτητών, αθλητών, τα πάντα. Σε όλα τα θέματα δεν το συζητάμε, είναι μέρα με την νύχτα. Μάλιστα.
Με τις ακαδημίες εκεί τι έχεις εικόνα, τι γίνεται με την ομάδα? Από ό,τι ξέρω δουλεύουν και κάποια παιδιά που είναι στην ανδρική ομάδα. Δεν ήθελα να ασχοληθώ και δεν θέλω να ασχοληθώ εγώ σε αυτό το κομμάτι. Δυνατό κομμάτι πάντως για τον Πιερικό Άρχελα, όχι τώρα, εδώ και πολλά χρόνια. Ναι, έχουν δώσει μεγάλη βαρύτητα σε αυτό το κομμάτι. Και καλά κάνουν, εννοείται. Όλα από εκεί ξεκινάνε. Απλά εγώ ήθελα να μπω καθαρά στο παικτικό κομμάτι. Παρόλο που έχω πάρει πρόσφατα τώρα το πτυχίο προπονητή, δεν θέλω να ασχοληθώ. Δηλαδή δεν έχω σκοτώσει ακόμα τον παίχτη μέσα μου. Ναι, μόλις θα το σκοτώσω. Και δεν μπορείς. Και δεν μπορείς όταν κάνεις 30 πόντους σε αυτά τα παιχνίδια, δεν μπορείς να το σκοτώσεις. Γιατί και στην άλλη κατηγορία να βγούμε θα κάνεις 20 ή 15. Άρα έχεις ακόμα να δώσεις. Έτσι πιστεύω. Έτσι, δηλαδή, όσο είμαι υγιής και βασικά σέβομαι τον εαυτό μου. Αν δω ότι δεν αντέχω ή ότι είμαι ο πρώτος που θα αποσυρθώ. Όταν δω ότι ξεφτυλίζουμε που λέμε, ας πούμε. Τους λέω καμιά φορά, είναι κάποια παιδιά εδώ και παίζουν ακόμα. Είναι 36, 37, 38 χρόνια και παίζουν ποδόσφαιρο. Και τους λέω, παιδιά, εγώ στα 33 τα κρέμασα. Και μου λένε γιατί. Γιατί λέω, πρώτη φορά με πέρασε τόσο εύκολα ένας πιτσιρικάς εδώ σε ένα ερασιτεχνικό παιχνίδι. Και λέω, ήρθε η ώρα, μπάμπι, να τα κρέμασα. Το καταλαβαίνεις μόνος σου, πιστεύω. Έτσι ακριβώς. Κάτι άλλο τώρα, έχουμε και τα κορίτσια Α2 κατηγορία. Μια πολύ σημαντική προσπάθεια και εκεί, γιατί ακούγεται η Κατερίνη, ακούγεται ο Πιερικός Αρχιέλαος ότι παίζει με τη γυναική ομάδα στην Α2 κατηγορία. Σίγουρα. Και εκεί καλό επίπεδο πιστεύω. Σαφώς, σαφώς. Και δεν έχουμε ξένα κορίτσια εκεί, όλα είναι από την περιοχή μας. Όλα είναι ντόπιες, έτσι ακριβώς. Και μπράβο τους. Και εκεί από ό,τι βλέπω πρωταγωνίστρια είναι πάλι μια μεγάλη ηλικία, η Δήμητρα Ετελίδου. Ναι. Η οποία. Μηχανή, καλαθομηχανή. Στηρίζεται όλη η ομάδα και προχωράει. Προπονητής δικός μας. Έτσι. Άρα. Ναι, είναι μια προσπάθεια που βγάζει υγεία και αυτή. Έτσι ακριβώς, έτσι ακριβώς. Εδώ... Πρέπει να στηριχτεί έτσι ακριβώς. Εδώ τώρα τι βλέπεις, δηλαδή υπάρχει περίπτωση ο Πιερικός Αρχιέλαος, γιατί θυμάμαι ότι εκείνα τα χρόνια τα προηγούμενα είχαν έρθει και πολλά παιδιά από άλλες περιοχές της Ελλάδας. Έτσι ακριβώς. Και ζητήθηκε αυτό γιατί το επίπεδο ήταν διαφορετικό. Ναι, πιστεύεις ότι μπορεί να ξαναγίνει το ίδιο αλλά με λιγότερους ξένους μπασκετμπολίστες εδώ? Νομίζω ότι και ο κύριος Πόδας Αποστόλης έχει μια μεγάλη εμπειρία πλέον. Και βλέπει και έχει παραδεχτεί και κάποια λάθη, γιατί όποιος δουλεύει κάνει λάθη. Ποιος δεν θα κάνει λάθος, βέβαια. Το ίδιο λάθος που είχαν κάνει και άλλες επαρχιακές ομάδες και άλλες ομάδες, αυτό που σας είπα πριν, ότι ανεβαίνοντας κατηγορία, νομίζουμε ότι οι ξένοι, οι παίχτες εκτός Κατερίνης, οι οποίοι είναι πιο ακριβοπληρωμένοι, θα σου κάνουν τη δουλειά καλύτερη. Δεν το πιστεύω καθόλου αυτό. Πιστεύω ότι χρειάζονται προσθήκες, σαφώς. Αλλά όχι να αλλάχτεί όλη η ομάδα. Να ενισχύσει το ρόστερ. Να ενισχύσει το ρόστερ, ας πούμε, με 3-4 καλούς παίχτες, αλλά όχι με 8-10 παίχτες. Είναι αυτό που λέμε πάντα, να έρθουν κάποιοι οι οποίοι να είναι καλύτεροι από αυτούς που έχω και να κλείσουν κάποιες τρύπες οι οποίες παρουσιάζει το ρόστερ. Έτσι ακριβώς. Αθλητικό μαγκαζίνο. Ζωντανά, αθλητικά και ενημερωτικά. Είναι η αθλητική εκπομπή που έλειπε από την Πιερία μας. Όλα τα νέα των συλλόγων και πρωταγωνιστών. Κάθε Δευτέρα, Τετάρτη, Παρασκευή, στη μία το μεσημέρι, με τον Μπάμπη Πεϊδη στο Ράδιο Ενημέρωση, στους 92,2 FM. Εδώ είμαστε λοιπόν, επιστρέψαμε για να κάνουμε έτσι μια τελευταία κουβεντούλα με τον Αλέξη Ράπτη, τον οποίο έχω εδώ στο στούντιο του Ράδιο Ενημέρωση. Θα κάνουμε και την αποφώνηση σε λίγο, φίλε Αλέξη. Λέβαια. Γιατί ξέρω ότι έχεις και εσύ τις δικές σου υποχρεώσεις. Να πάμε λίγο να πούμε για σένα. Είπαμε για τον Πιερικό Αρχιέλαο, μιλήσαμε για την γυναικεία ομάδα, για τις ακαδημίες. Κάναμε έτσι μια αναφορά, η οποία κάποια άλλη εκπομπή θα γίνει και εκτενέστερη. Θα πούμε πολύ περισσότερα πράγματα. Άρα. Ίσως έχεις την ευκαιρία να φέρεις και κανέναν από τα άλλα παιδιά, τα οποία έχεις εκεί στην ομάδα να μιλήσουμε. Θέλω να μου πεις λίγο για σένα. Ποια ήταν η ομάδα που πιστεύεις ότι σου έδωσε τα περισσότερα πράγματα, και δεν μιλάμε για υλικά, είναι τα υλικά αλλά είναι και τα ψυχολογικά αυτά που κερδίζεις από τέτοιες όμορφες περιπέτειες όταν ζεις σαν αθλητής? Θεωρώ ότι η ομάδα της καρδιάς μου, ας πούμε να το πω, ήταν το Παγκράτη, όπου ζήσαμε δύσκολες καταστάσεις και όμορφες καταστάσεις. Συνήθως τις δύσκολες θυμάσαι. Όπου πέρασα 4 χρόνια εκεί. 4 χρόνια είναι πολλά. Ναι. Και όχι συνεχόμενα, έκανα τα 3 συνεχόμενα. Γύρισα, έφυγα γιατί δυστυχώς δεν πληρωνόμασταν αυτά που έπρεπε να πληρωθούμε. Πήγα σε μια άλλη ομάδα. Είχαμε ένα σοβαρό τραυματισμό το 2013 που έσπασα το πόδι μου.
Και την επόμενη χρονιά που μετά το σοβαρό τραυματισμό θυμάμαι δεν μπορούσα να βρω ομάδα με τίποτα γιατί φοβόντουσαν όλοι το πόδι μου. Λογικό, έχει ναι, μια ναι. λογική, ναι. Και ήταν η ομάδα που με πίστεψε ξανά γιατί ήξερε την οτροπία μου. Είχανε το φυσιοθεραπευτή, ρωτήσανε τον γιατρό, τους είπε ότι αν υπάρχει θέληση από το παιδί θα ξαναπαίξει μπάσκετ και με πιστέψανε. Και όταν γύρισα όντως έκανα την καλύτερη χρονιά μετά. Δύσκολη περίοδος πάντως, έτσι. Γιατί ο ένας τραυματισμός τέτοιο σοβαρός. Ήταν πάρα συμβάζει... πολύ δύσκολο. Δυστυχώς είχα και επιπτώσεις με μολύνσεις και με τέτοια. Δηλαδή με ένα απλό χειρουργείο, εγώ χρειάστηκε να κάνω τρία. Και όταν ο γιατρός σου λέει ότι τον μπάσκετ το ξεχνάς, κοίτα να περπατήσεις ξανά. Και εγώ επέστρεψα σε μισό χρόνο. Κανονικά, εντάξει, ήταν βέβαια αυτό που λες ήταν πολύ δύσκολα. Γιατί στην αρχή δεν μπορούσα να φρενάρω, με περνούσαν κάποιοι που, τους οποίους θεωρούσα εύκολους. Αλλά δούλεψα πάρα πολύ και επανήλθα σε ένα ικανοποιητικότατο, θεωρώ, για μένα επίπεδο. Αυτό δείχνει και πόσο αγαπάς αυτό που κάνεις, ναι, έτσι. Ναι, για να κάνεις, πρέπει να κάνεις πολλές θυσίες, πάρα πολλές για να φτάσεις εκεί. Πήγαινα για φυσιοθεραπεία, έκανα την προπόνηση, τελείωνε η προπόνηση, ξαναπήγαινα για φυσιοθεραπεία. Δηλαδή έτρωγα κάνα εξάωρο τη μέρα. Για να επανέλθεις, για να επανέλθω. Ναι. Για ένα χρόνο τώρα μιλάμε αυτό το πράγμα, κάθε μέρα. Ήρωες, δεν το συζητάμε. Ήρωες και, ναι, ναι, και η οικογένεια ξέρω, που... Έχω δει πόσο διαχειρίζονται έτσι καταστάσεις για να επιστρέψουν. Πόσο δύσκολη είναι η κατάσταση μετά από ένα τόσο σοβαρό χειρουργείο, από ένα ναι. τέτοιο σοβαρό τραυματισμό. Δεν είναι τα πράγματα εύκολα. Και ίσως τα ξέρουν πολύ καλύτερα αυτοί που τα βίωσαν κιόλας, αυτοί που κάνανε. Τώρα εσύ πέρασες τέτοιο πράγμα και ο άλλος σου λέγε, κοίτα να εσύ να περπατήσεις και εσύ γύρισες ναι. και του δείξες ότι παίζεις και παίζεις και όπως παίζεις. Πάει να πει ότι τα αγαπάς, ότι το θέλεις πάρα πολύ. Σαφώς. Δεν είχες ξανά προβλήματα με το ίδιο πόδι. Όχι, όχι. Γιατί από κατάσταση θεωρώ ότι είναι το α και το μέγα μετά ναι. τους τραυματισμούς και πραγματικά. Έκανα την καλύτερη δυνατή και δεν είχα κανένα απολύτως πρόβλημα μετά ξανά εκεί. Αυτή ήταν η αγαπημένη ομάδα και επίσης η αγαπημένη μου χρονιά ήταν το Μεσολόγγι, η οποία ανεβήκαμε Α1 σαν πρώτη ομάδα πριν αρχίσει ο κοροναϊός. Που κάναμε το δεύτερο καλύτερο σερί στην ιστορία της Α2. Τότε είχαμε κάνει την καλύτερη εκκίνηση 18-0, θυμάμαι. Θυμάμαι τα παιχνίδια γιατί τις παρακολουθούσα και εγώ. Το είχα ανεβάσει και εγώ το θέμα τότε που είχες πάει εκεί. Σε μια περιοχή που δεν τα έχει πάρα πολύ καλά με τον μπάσκετ, έτσι. Γενικότερα όλες εκεί οι περιοχές. 30.000 κάτοικοι, αυτή είναι επαρχία, αυτή είναι που ναι. λέμε σαν χωριό. Και όμως αγαπούσαν την ομάδα, ήταν όλοι από πάνω κόσμος από στο γήπεδο, ναι. Και τη φτάσανε εκεί που τη φτάσανε. Ο καλύτερος προπονητής που συνεργάστηκες έτσι κατά το δική σου άποψη. Με διαφορά, χωρίς να παρεξηγήσω τους υπόλοιπους, ο Ντίνος ο Καλαμπάκος. Καλαμπάκος. Τον έχω μες στην καρδιά μου, τον έχω σαν πατέρα μου. Συνεργαστήκαμε 3-4 χρόνια και ήταν ο άνθρωπος που με πήρε μετά τον τραυματισμό. Και από τότε ξανασυνεργαστήκαμε και στο Μεσολόγγι. Σε πίστεψε, σε ήξερε ναι. βασικά. Με ήξερε, με πίστεψε. Και έχουμε μια άριστη σχέση, μιλάμε κάθε μέρα στο τηλέφωνο. Συμπαίκτες που έπαιξες μαζί και παίζουν πιο ψηλά τώρα, κάποια παιδιά. Πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Όσους βλέπεις στην Α2 και στην Α1, με τους περισσότερους έχω συνεργαστεί σε πολλές ομάδες. Τώρα έβλεπα προχθές τον Πανιόνιο στο Κύπελο. Με όλους έχω συνεργαστεί. Με τη Λευκάδα που ήταν. Με όλα τα παιδιά με το Μίλωνα, ήμασταν με όλους συμπαίκτες. Μάλιστα. Σε διαφορετικές ομάδες. Κάνε μου έτσι μια αναφορά για αυτό που είσαι μέχρι τώρα με τον μπάσκετ. Πες μου έτσι δύο λόγια. Είσαι ευχαριστημένος με όλα αυτά? Ήταν μια καριέρα, η μέχρι τώρα καριέρα ήταν μια έτσι που την απόλαυσες με την παρέθεση του τραυματισμού? Θεωρώ ότι αξίζει κάθε θυσία ό,τι περάσαμε μέχρι τώρα. Μπορεί να δείξα τον εαυτό μου, μπορεί να τον ευνόησα. Θεωρώ ότι μπορούσα να παίξω και υψηλότερα. Ήταν επιλογή μου όμως να πάω εκεί που πήγα. Πήγαινα κατά κανόνα πάντα εκεί που με ήθελαν. Το είχα πάντα αυτό σαν κανόνα. Σημαντικό. Πήγαινα πάντα εκεί που με ήθελαν. Ναι. Όχι, δεν κοιτούσα, δεν έβαζα πάντα τα χρήματα πάνω απ' όλα. Ήθελα να είναι η κατάσταση και καλή. Και δεν μετανιώνω για τίποτα. Είτε για τα καλά είτε για τα άσχημα. Έχω πάντα να κρατάω πάντα τις καλύτερες αναμνήσεις. Και ελπίζω και να γράψουμε και μία ακόμα φέτος. Αν δεν υπάρχουν οι άσχημες αναμνήσεις, δεν ξέρουμε ποιες είναι οι καλές. Έτσι, έτσι είναι. Έτσι, έτσι πρέπει να είναι και έτσι. Πρέπει να τα ζεις όλα για να έχεις και άποψη για αυτό που έζησες.
Εγώ θέλω να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ. Ξέρω ότι πρέπει να σε αποδεσμεύσω. Θα έχουμε σίγουρα την ευκαιρία να τα ξαναπούμε. Χάρηκα πολύ που σε είδα μετά από καιρό. Και θα είμαι και την Κυριακή στο γήπεδο, γιατί την Καστοριά πρέπει να την κερδίσουμε. Γίνεται ωραία προσπάθεια, είμαστε κοντά. Έτσι. Και σε δύο μήνες παίζουμε και τα play-off. Θα χαρούμε πάρα πολύ να σας δούμε. Σε ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Είστε συντονισμένοι στο ράδιο ενημέρωσης του 92,2.